Υπάρχει λόγος όταν χωρίζουν δύο άνθρωποι να τσακώνονται, να λένε τόσες κακίες ο ένας για τον άλλο? Θεωρώ πως όχι. Πέρασα μαζί τόσες στιγμές, μήνες και μπορεί και χρόνια. Μπορεί να έχουν να μοιραστούν μωρά, κοινές παρέες, οικογένειες. Υπάρχει λόγος για τόση μείωση του ανθρώπου, του άλλου που πέρασες τόσα χρόνια μαζί του? Υπάρχει λόγος να βγάλεις τόσες κατσίες αντί να δεις ποιο μοτίβο σχέσης σε οδήγησε πάλι στο χωρισμό? Γιατί ξέρεις με ποιον έχουμε να κάνουμε πρώτα σχέση? Με τον ίδιο μας τον εαυτό. Άρα ψαχνόμαστε πώς αντιδρώ. Είμαι ο διορθωτής σε μια σχέση, μπορώ να διορθώσω πράγματα? Είμαι ο επεμβατικός, είμαι αγχωτικός, είμαι ο αποφευτικός, αποφεύγω εγώ την επαφή? Πρέπει να δεις τον τύπο σχέσης που δημιουργάς κάθε φορά. Και δεν σου φταίει το άλλο άτομο πάντα. Και δεν σου φταίει το άλλο άτομο γιατί ήρθε του να χωρίσει. Κανενού δεν έρχεται να χωρίσει, κανενού θέλει να φύγει από την οικογένειά του, κανενού θέλει να χαλάσει τον που έχει. Άρα, κάνοντας τόσες κατσίες και τόση μείωση του ανθρώπινου είδους που λέγεται και κακοποίηση το πράγμα, μπορούμε να δούμε λίγο μέσα μας και να σκεφτούμε τι μας έφερε πάλι σε τον χωρισμό. Πώς αντιδρούμε, πώς απαντούμε, πόση ενέργεια διούμε σε αυτή τη σχέση. Διούμε ή τρώμε στην ενέργεια κάτι άλλο? Πρέπει να δούμε λίγο τούτα και να σταματήσουμε τις όλες τις κατσίες. Χωρίζουμε και ξαφνικά ο άλλος άνθρωπος βρίσκεται ο χειρότερος σου εφιάλτης και δεν φερθήκε σωστά και φερθήκε σκάρτα. Ενώ μέσα μας κανένας δεν κοιτάζει να δει γιατί πονεί του το πράγμα.